Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Άλλο ένα οδηγητικό θεωρητικό vlog. Και σήμερα θα μιλήσουμε πάλι για το limerence, αλλά από μια άλλη σκοπιά. Υπενθυμίζω ότι limerence είναι μια λέξη την οποία έχουμε εισάγει πρόσφατα στο λεξιλόγιο μας, στο ψυχολεξιλόγιο μας εδώ στο κανάλι. Ευχαριστώ. Μα τι ωραίο μπουκάλι μπορώ να έχω το μπουκάλι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πρόκειται για μια καινούργια λέξη που έχουμε εισάγει στο κανάλι. Προσπαθήσαμε να το μεταφράσουμε στα ελληνικά, δώσαμε μια μετάφραση ρομαντικός ή συναισθηματικός μυρικασμός, αιμονικός έρος χωρίς ανταπόκριση. Είναι μια λέξη που έρχεται από τα αγγλικά. Κάποιοι είπαν ότι, και μπορεί να έχουν και δίκιο, ότι η ετυμολογία της λέξης μπορεί να έχει κάνει με τον ήμερο, την ελληνική λέξη ήμερος, όπως και να έχει όμως. Το limerence είναι μια κατάσταση στην οποία ερωτεύεσαι τον έρωτα. Δεν ερωτεύεσαι το πρόσωπο, ερωτεύεσαι τον έρωτα. Και επειδή με ρωτήσατε αν αυτό το limerence μπορεί να συμβεί και μέσα σε μια ερωτική σχέση, επέλεξα σήμερα να μιλήσω, χωρίς να γνωρίζω πόσο ορθή είμαι θεωρητικά, και ούτε έχει σημασία έχει αυτό, γιατί εδώ δεν κάνουμε διάγνωση, εδώ μαθαίνουμε κάποια πράγματα και προσπαθούμε να καταλάβουμε κάποια πράγματα για τον εαυτό μας και για το πώς λειτουργούμε στη ζωή μας. Θέλω να μιλήσω σήμερα για το πώς ο έρωτας και το να ερωτευτείς τον έρωτα μπορεί να χρησιμεύσει ως μία διαφυγή από την πραγματικότητα και κάτι το εθιστικό. Γιατί διάβαζα χθες σε κάποια σχόλια, έλεγε μία κοπέλα, η αδερφή μου λέει, τα φτιάχνει με τον σύντροφό της, τα χαλάνε, τα ξαναφτιάχνουν, τα ξαναχαλάνε. Κάποιοι άλλοι έγραφαν, δεν μπορούσα να μείνω μόνος μου και πήγαινα από τη μια σχέση στην άλλη. Και γενικότερα μιλάμε πάρα πολύ εδώ στο κανάλι για τις ερωτικές σχέσεις και θα έλεγε κάποιος σχεδόν αιμονικά. Σαν να και είμαστε θυσμένοι όλοι στις ερωτικές σχέσεις. Θα έλεγα ότι περισσότεροι από εμάς, με τις ευλογίες της pop κουλτούρας, έχουμε εθιστεί στις ερωτικές σχέσεις και αν μη τι άλλο, έχουμε μέσα στο μυαλό μας, σχηματισμένο έτσι φαντασιακά, ως μια οδό διαφυγής από τον πόνο μας τον εσωτερικό, από τη μιζέρια μας, από την κατάθλιψη μας, από τη δυσκολία της καθημερινής ζωής, ένα δρόμο με ροδοπέταλα, το δρόμο του ρομάντζου. Και όταν δεν υπάρχει ρομάντζο, ρομαντικός έρωτας με ανταπόκριση, καταλήγουμε να το κατασκευάζουμε εμείς στο μυαλό μας και να έχουμε το λεγόμενο limerence. Ξαναλέω ότι limerence, ρομαντικός μυρικασμός, συναισθηματικός ερωτικός μυρικασμός, μπορεί να συμβεί και μετά το πέρας μιας πολύ σύντομης σχέσης ή μετά από το πέρας μιας γνωριμίας. Δηλαδή μπορεί να γίνει μια γνωριμία, να κρατήσει ξέρω εγώ ένα αλφα χρονικό διάστημα, 2-3 εβδομάδες, ένα μήνα, να μην προχωρήσει αυτή η γνωριμία και ο ένας από τους δύο να παραμείνει εθισμένος στην κατασκευή της ερωτικής κατάστασης. Γιατί λέω τη λέξη κατασκευή ή κατασκεύασμα? Γιατί πρόκειται για φαντασιακό κατασκεύασμα. Τι γίνεται όταν έχουμε μια ερωτική σχέση, ειδικά στις αρχές? Υπάρχει έντονος ενθουσιασμός και μικρά πράγματα μας δίνουν μεγάλη χαρά. Όπως για παράδειγμα ένα τηλεφώνημα από το πρόσωπο με το οποίο έχουμε ερωτευτεί, ένα μήνυμα, μια φωτογραφία που αποστέλλεται στο κινητό μας, μια βιντεοκλήση, μια συνάντηση, ένα πήδημα, ένα δείπνο, ένας καφές, όλα αυτά αποκτούν τεράστια αξία και μας φτιάχνουν αφάνταστα. Ενώ σε αντιδιαστολή, αν πάρουμε ένα ζευγάρι το οποίο είναι πολύ καιρό μαζί και έχουν μια καλή σχέση, υγιή σχέση, μπορεί να είναι μαζί 5 χρόνια, 10 χρόνια, παντρεμένοι ή να συγκατοικούν, να μοιράζονται τη ζωή τους, δεν νιώθουν τον ίδιο ενθουσιασμό και δεν ψηλώνει με τον ίδιο τρόπο η αδρεναλίνη και η ντοπαμίνη στο σώμα τους. Είναι δύο νευροδιαβιβαστές που έχουν να κάνουν με το excitement, με τον ενθουσιασμό και με το άγχος ταυτόχρονα. Δεν ανεβαίνει η ντοπαμίνη και η αδρεναλίνη τόσο ψηλά
στο σώμα τους και στο αίμα τους, όπως ανεβαίνει στις αρχές μιας σχέσης. Δηλαδή, τώρα πες ότι έχουμε ένα καλό ζευγάρι. Παιδιά, υπάρχουν και καλά ζευγαριά. Είναι λίγα, αλλά υπάρχουν και γνωρίζω και τα χαίρομαι. Πες ότι ένα καλό ζευγάρι που ξέρω στέλνει μήνυμα ο άνδρας στη γυναίκα του και της λέει: αγάπη μου, τι κάνεις, το μεσημέρι θα πάω εγώ να πάρω το παιδί από το σχολείο, να σε ξεκουράσω, φυλάκια. Η χαρά που θα νιώσει η σύζυγος λαμβάνοντας αυτό το μήνυμα δεν θα είναι αυτή η χαρά του έντονου ενθουσιασμού που θα ένιωθε στην αρχή που έβγαινε ένα ραντεβού και ακόμη δεν ήταν ζευγάρι και ακόμη δεν ήταν σίγουρα θα είναι μαζί και ήταν ερωτευμένη μαζί του και ήθελε πολύ αυτόν τον άνδρα όταν της έστειλε ένα μήνυμα. Αν υπήρχαν κινητά τότε, το ζευγάρι που έχω υπόψη μου, μπορεί να είχαν κινητά τότε. Γεια σου, κούκλα, τι κάνεις, θέλω πολύ να ακούσω τη φωνή σου, να σε πάρω. Αυτός ο ενθουσιασμός, ο οποίος προσομοιάζει με τον ενθουσιασμό του Λάκη, ο οποίος μου γδέρνει τον ώμο ασύστολα, δεν υπάρχει σε μια σχέση η οποία έχει περάσει ένα αλφα χρονικό διάστημα που δημιουργήθηκε και υπάρχει σταθερότητα σε εκείνη τη σχέση. Υπάρχει μια ηρεμία σε μια καλή σχέση. Σε μια υγιή ερωτική σχέση υπάρχει μια ηρεμία, υπάρχει μια συναισθηματική ασφάλεια και περισσότεροι από εμάς λέμε ότι αυτό θέλουμε. Θέλουμε ηρεμία, θέλουμε συναισθηματική ασφάλεια, θέλουμε να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε τακτοποιήσει το ερωτικό μας. Όχι, δεν είναι αυτό που θέλουμε. Νομίζουμε ότι αυτό θέλουμε. Πολλοί από εμάς είμαστε εθισμένοι στην αδρεναλίνη και την ντοπαμίνη που ψηλώνει όταν έχουμε μια καινούρια γνωριμία η οποία παραμένει υψηλή, νευροψυχολογικά μιλώντας, και σε μια συνθήκη στην οποία έχουμε limerance. Και για ποιο λόγο όταν ο συνεξαρτώμενος συνεξαρτηθεί τυφλώνεται και δεν βλέπει καθαρά τις κόκκινες σημαίες που ανεμίζουν μπροστά του στη νέα γνωριμία, γιατί επειδή είναι μεθυσμένος από αυτό το εθιστικό μεθύσι του νέου έρωτα ή του ανεπίτευκτου έρωτα, γιατί ο αναπίτευκτος έρωτας έχει μέσα αυτό το στοιχείο ότι δεν θα γίνει αυτός ο έρωτας, μα δεν με θέλει αυτός, μα δεν με θέλει αυτή, μα την έχω πέσει και μου έχει πει όχι, ή βγαίναμε και μετά με χώρισε, ή τη φλέρταρα και μου είπε ότι δεν ενδιαφέρεται, τον φλέρταρα και δεν μου απάντησε πίσω. Άρα υπάρχει αυτό το είναι πάρα πολύ πιθανό να μην μου απαντήσει, είναι πάρα πολύ πιθανό να μην ανταποκριθεί. Οπότε έχω τεράστια αγωνία κάθε φορά που κάνω μια κίνηση, να στείλω ένα μήνυμα ή να ρίξω μια ματιά ή τέλος πάντων να δείξω ένα σήμα ότι και καλά ενδιαφέρομαι. Υπάρχει τεράστια αγωνία για την τυχόν ανταπόκριση. Οπότε ανεβαίνει η αδρεναλίνη. Ανεβαίνει η ντοπάμινη. Σίγουρα έχει και άλλους νευροδιαβιβαστές οι οποίοι ανεβαίνουν. Είναι πάρα πολλοί νευροδιαβιβαστές στο αίμα, αλλά συγχωρέστε με, είμαι μια απλή ψυχολόγος και γνωρίζω μόνο τα βασικά. Λοιπόν, ακόμη και δεν πάμε από τη μια σχέση στην άλλη, ακόμη και δεν είμαστε οι κλασικοί τύποι που είναι θυσμένοι στις σχέσεις, όπως είναι αυτοί οι άνδρες που παλιότερα ονομάζαμε γυναικάδες, ή αυτές οι γυναίκες που παλιότερα τις ονόμαζαμε το πολύ μισογυνιστικό χαρακτηρισμό με τον οποίο διαφωνώ πλήρως, δεν θέλω καν να τον πω, υπήρχε ένας αντίστοιχος και δεν τις έλεγαν αυτή η γυναίκα είναι, πως έλεγαν τον άντρα γυναίκα, αυτή η γυναίκα είναι, δεν τις έλεγαν κάτι που είχε σχέση με τον άντρα, έλεγαν κάτι που είχε σχέση με τη μήτρα. Δεν μ' αρέσει αυτός ο όρος, είναι πολύ μισογυνιστικός, μητρομανής, δεν μ' αρέσει αυτός ο όρος, τον είπα, δεν ήθελα να τον πω, γράψτε χιπίπ αυτό. Λοιπόν, μπορεί να μην είμαστε αυτό, δηλαδή αυτό που μπορεί ξεκάθαρα ο άλλος με γυμνό μάτι να παρατηρήσει και να πει αυτός ο άνθρωπος είναι θυσμένος στις σχέσεις και δεν μπορεί να μείνει χωρίς τον ενθουσιασμό του καινούριου και τα φτιάχνει με ένα πρόσωπο και κρατάει αυτό ένα μήνα, ενάμιση μήνα, δυο μήνες, θα σπάσει πέτρα τρεις, μετά θα πάει αλλού ή παραλλήλως και αλλού και θα το χοντρίνει το παιχνίδι και μπορεί και τρεις παράλληλα και τέσσερις και δεν ξέρω εγώ τι άλλο και από τον ένα στον άλλο και χάνουμε τον λογαριασμό. Όσοι τέλος πάντων προσπαθούμε να μετρήσουμε αν είμαστε απίστευτοι απ' έξω και μετράμε και ό,τι να είναι. Εγώ ξέρετε πόσες φορές σκέφτομαι ότι είναι
απίθανο να καταλάβουμε πώς μπορεί να σκέφτεται κάποιος όταν μου στέλνει κάποιος ένα mail και μου λέει: ξέρεις, έχω γνωρίσει ένα πρόσωπο, το οποίο πρόσωπο έχει πει αυτό, έχει κάνει το άλλο και είχε αυτή τη συμπεριφορά και μετά η συμπεριφορά άλλαξε άρδιν και μετά απομακρύνθηκε και μετά έγινε πιο ψυχρό και μπορεί εγώ να φανταστώ, να μπορώ να ξέρω σίγουρα, να υποθέσω. Κάνω μια υπόθεση θεραπευτική και να πω με αυτό το πρόσωπο μπορεί να είναι εθισμένο στις σχέσεις. Και επειδή μετά που έχει ξεφτύσει το novelty, έχει ξεφτύσει και καινοτομία της δικής σας γνωριμίας, όχι επειδή εσύ δεν είσαι ωραία πλέον ή δεν είσαι ωραίος πλέον ή δεν είσαι sexy πλέον ή δεν κάνεις καλό σεξ ή δεν είσαι καλός χαρακτήρας ή οτιδήποτε, αλλά επειδή πλέον θέλει κάτι καινούριο, παίζει κι αλλού. Γι' αυτό απομακρύθηκε, γι' αυτό ψυχράνθηκε. Τι μπορεί να σκέφτεται, τι μπορεί να κάνει, μπορεί να έκανα εγώ κάτι λάθος. Όχι, πολλές φορές θέλω να πω, ξέρεις, είναι πάρα πολύ πιθανό να μην έκανες κάτι λάθος. Είναι πάρα πολύ πιθανό να έχεις πέσει σε ένα παίχτη, μια παίχτρια. Να, ένας ορθός όρος να χρησιμοποιήσουμε. Αντί να λέμε γυναίκας, να λέμε παίχτης, και αντί να λέμε το άλλο, να λέμε παίχτρια. Εντάξει. Δεν είναι μόνο οι παίχτες και οι παίχτριες οι οποίοι φτιάχνονται με την καινοτομία ενός νέου έρωτα και με το limerence το οποίο δημιουργείται σε ένα νέο έρωτα. Δηλαδή το limerence είναι αυτή η συναισθηματική συνθήκη στην οποία όλα μεγενθύνονται, τα συναισθήματα όλα μεγαλοποιούνται. Είπαμε, ψηλώνει πάρα πολύ αδρεναλίνη. Η αδρεναλίνη κάνει τα πράγματα να φαίνονται πιο μεγάλα, πιο ισχυρά. Και διάφοροι άλλοι νευροδιαβιβαστές και ντοπαμίνη, δεν ξέρω σίγουρα και άλλους. Ανεβαίνουν όλα αυτά και φτιαχνόμαστε και έχουμε δράση, νιώθουμε ότι είμαστε σε ένταση, ζωντανοί, νιώθουμε μια ζωντάνια, wow, και έχει νόημα η ζωή μας και έχει νόημα να ξυπνήσω το πρωί και θα πάρω το κινητό και θα δω αν μου έχει στείλει μήνυμα ο τάδε, η τάδε, και να δω τι ώρα ήταν online και να δω τι ώρα πώς ήταν story και να δω αν έχει δει το story μου και όλες αυτές τις μαλακίες. Μη μου πείτε πως δεν τις κάνετε κατά καιρούς, ελπίζω όχι συνέχεια, μη μου πείτε. Όλος αυτός ο πύρετος της παραζάλης του νέου έρωτος διατείνεται για μεγάλο χρονικό διάστημα μέσα σε ένα limerence. Και γι' αυτό οι άνθρωποι δυσκολεύονται τόσο πολύ να βγουν από το limerence, να βγουν από το κόλλημα, γιατί πρόκειται για έναν εθισμό στην ουσία. Και η συνεξάρτηση, επειδή με ρωτάτε για το σχέση limerence και συνεξάρτηση, συνεξαρτώμενοι άνθρωποι παθαίνουν limerence. Ναι. Με τους ανθρώπους με τους οποίους είναι. Και μπορεί ο σύντροφος τους να έχει αρχίσει να τους παραμελεί, να έχει αρχίσει να τους θεωρεί πολίτες δεύτερης κατηγορίας, να έχει αρχίσει να αδιαφορεί, να έχει αρχίσει να κάνει του κεφαλιού του, που είναι και ξερό, ή του κεφαλιού της, που είναι και ξερό, να έχει αρχίσει να δείχνει πόσο νάρκισσος είναι, αλλά επειδή αυτή οι συνεξαρτώμενοι είναι βουτυγμένοι μέσα στο limerence, δεν βλέπουν καθαρά. Τυφλώνονται. Θεωρούν απριόρι, θεωρούν εκ των προτέρων ότι οποιαδήποτε συνάντηση με το πρόσωπο με το οποίο έχουν σχέση θα είναι υπέροχη και θαυμαστική και φανταστική και καταπληκτική και θα τους αφήσει όλο χαρά. Γιατί έτσι είναι το κατασκεύασμα που έχουν μέσα στο μυαλό τους. Έτσι το βιώνουν φαντασιακά. Και συναντιόνται και σκατά η συνάντηση. Και πάνε όλα χάλια και το σεξ μπορεί να είναι χάλια, αλλά εξακολουθούν, παραμένουν. Και επίσης αυτό που έχουμε πει πολλές φορές, ότι όταν υπάρχει ψυχοπαθολογική έλξη μπορεί να είναι καλό το σεξ. Αυτό ισχύει για τις πρώτες φορές. Για τον πρώτο μήνα, πες, για τους πρώτους 2-3 μήνες. Όταν περάσει ένα αλφα χρονικό διάστημα και μετά, και ο νάρκισσος αναπόφευκτα αποσυρθεί από το love bombing, γιατί όταν σου κάνει love bombing ο νάρκισσος, σου συντηρεί αυτό το λίμεραν, σου το προκαλεί και σου το συντηρεί. Ή σε βοηθάει να το κατασκευάσεις. Όταν αποσυρθεί από το love bombing, από το βομβαρδισμό αγάπης ο νάρκισσος, τότε ο συνεξαρτώμενος, ο οποίος μένει μόνος του να είναι εθισμένος στη φαντασιακή συνθήκη της υποτιθέμενης σχέσεως, νομίζει ότι άμα βρεθούμε θα είναι όλα τέλεια. Άμα μιλήσουμε στο τηλέφωνο θα είναι όλα τέλεια. Άμα κάνουμε σεξ θα είναι όλα τέλεια. Μιλούν στο τηλέφωνο και νιώθεις κατά ως συνεξαρτώμενος. Βρίσκονται να κάνουν σεξ, το σεξ δεν τον ικανοποιεί. Αλλά δεν θέλει να το δει. Δεν ανοίγει τα μάτια. Δεν βγάζει τα σκούρα τα γυαλιά. Δεν τα βγάζει. Λέει όχι, όχι, είναι ο ερωτάς μου. Όχι,
είναι η καλύτερότερη σχέση που είχα ποτέ. Όχι, είμαι ευτυχισμένος. Τον βλέπεις ότι έχει ρέψει, τον βλέπεις ότι έχει φουσκώσει. Τρώει για να γεμίσει το συναισθηματικό κενό και έχει φουσκώσει. Τον βλέπεις ότι έχει χάσει τον εαυτό του. Τον βλέπεις ότι έχει γίνει μια σκιά του εαυτού του μεταφορικά και κυριολεκτικά. Αλλά όχι, σου λέει, εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Έχω βρει τον έρωτα, έχω βρει την αγάπη. Έχεις βρει το limerence, έχεις βρει τη συνεξάρτηση, έχεις πέσει σε βαθύ πηγάδι. Και πρέπει να βρούμε χοντρά σκηνιά και μακριά σκηνιά να σου τα ρίξουμε και εσύ να ανοίξεις τα μάτια σου, να δεις τα σκηνιά, να πιαστείς από τα σκηνιά, να βάλεις όλη σου τη δύναμη, να σκαρφαλώσεις από το βαθύ πηγάδι στο οποίο έχεις πέσει. Αδελφοί συνεξαρτώμενοι, ας συνέλθουμε. Όχι συνέλθετε, ας συνέλθουμε. Από τα παραμύθια και από τα κατασκευάσματα. Και γνωρίζω δυστυχώς ανθρώπους οι οποίοι ζουν το μεγαλύτερο μέρος της ζωής τους τυφλωμένοι, παραζαλισμένοι και σε μια κοσμάρα ψεύτικη και κακοποιητική παράλληλα και δεν παίρνουν είδηση. Ας ξυπνήσουμε αδέλφια και φτάσαμε, Λάκη φτάσαμε στο χωριό, τώρα θα απελευθερωθείς, θα βγεις από το αυτοκίνητο και θα κυνηγήσεις την ευτυχία σου ελεύθερα. Bye.